Το νέο κύκλο της ρωσικής αντεπίθεσης και της σφοδρότητας με την οποία αυτή διεξάγεται τα τελευταία 24 ώρα στην περιφέρεια του Κούρσκ και για την οποία υπήρξαν δημοσιεύματα σε ρωσικά μέσα ενημέρωσης που ανέφεραν ότι οι ρωσικές δυνάμεις σαρώνουν κυριολεκτικά την περιοχή, όπως είπαμε και εμείς χθες, επιβεβαίωσε πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας με την καθημερινή έκθεση που δημοσιεύει για την πορεία των στρατιωτικών επιχειρήσεων που πραγματοποιούν οι ένοπλες δυνάμεις Ρωσίας στο συγκεκριμένο μέτωπο, δίνοντας έναν μεγάλο αριθμό ουκρανικών απολειών σε σημαντικά οπλικά συστήματα που χρησιμοποιούν, είτε αυτά βρίσκονταν εντός του Κούρσκ είτε στο Σούμι και ετοιμάζονταν να εισβάλλουν στο ρωσικό έδαφος. Έτσι λοιπόν η ρωσική πλευρά, εκτός αναφοράς για το ποιες ουκρανικές μονάδες χτύπησε και σε ποιες περιοχές, όπως επίσης και για την απόκρουση της νέας εισβολής που προσπαθούν να πραγματοποιήσουν το τελευταίο χρονικό διάστημα οι Ουκρανοί προς την κατεύθυνση του Γκλούσκοβο, ανακοίνωσε ότι κατά τη διάρκεια των τελευταίων 24 ωρών οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις έχασαν περισσότερους από 300 άνδρες και καταστράφηκαν 10 τεθωρακισμένα οχήματα, μεταξύ των οποίων 7 άρματα μάχης, συμπεριλαμβανομένως αυτά 2 αρμάτων μάχης Leopard γερμανικής κατασκευής, ενός οχήματος μάχης πεζικού και 2 τεθωρακισμένων οχημάτων μάχης. Οι Ουκρανοί έχασαν μέσα σε μόλις μία ημέρα 7 άρματα μάχης και μάλιστα τα 2 από αυτά ήταν Leopard, κάτι πραγματικά πρωτάκουστο, κάτι που δεν έχει ξανασυμβεί από την αρχή της Ουκρανικής εισβολής. Ενώ συνεχίζοντας η ρωσική ανακοίνωση αναφέρει και την καταστροφή μιας βρετανικής κατασκευής αυτοπροωθούμενης μονάδας πυροβολικού AS-90, 2 όλμων και 11 ακόμα οχημάτων. 8 στρατιωτικοί των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων παραδόθηκαν, καταλήγει η ανακοίνωση, με την απώλεια των 7 Ουκρανικών τάγκ να αποδεικνύει πόσο δύσκολη είναι η κατάσταση για τους Ουκρανούς που εισέβαλαν στο Κούρσκ, ενώ την ίδια στιγμή, χθες βράδυ, ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι σε δηλώσεις που πραγματοποίησε προσπάθησε να καθησυχάσει τον Ουκρανικό λαό, λέγοντας ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις που βρίσκονται στο Κούρσκ κρατούν γερά τις περιοχές που έχουν καταλάβει και πως αμήνονται με επιτυχία στις ρωσικές επιθέσεις. Μόνο που τα στοιχεία που παράθεσε πριν από λίγο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, όπως επίσης και οι πληροφορίες που καταφθάνουν από τα μέτωπα, μιλούν για σαρωτικές κινήσεις των ρωσικών δυνάμεων, για έναν κυριολεκτικά χαμό στο Κούρσκ που έχει ξεκινήσει να συμβαίνει τα τελευταία 24 ώρα και που αυξάνει σε ένταση ώρα με την ώρα που περνάει.